Η εφαρμογή του σχεδίου πόλεως στο Περιγιάλι και το ζήτημα με τις εισφορές σε χρήμα έρχεται και πάλι στο προσκήνιο. Συγκεκριμένα, όπως αναφέρει ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου Καβάλας, Γιώργος Γραμμένος, οι ιδιοκτήτες ζητούν να εισφέρουν σε γη αντί σε χρήματα. Πάρα πολλές εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ, μπορώ να πω, ξεπερνάνε εκατομμύρια ευρώ που απαιτούνται για να γίνουν τα έργα υποδομής εκεί στο Περιγιάλι και ένα μέρος αυτών των χρημάτων προέρχεται από τις εισφορές σε χρήμα. Αυτός άλλωστε είναι και ο λόγος για τον οποίο έχει θεσπιστεί αυτή η εισφορά σε χρήμα. Έτσι λοιπόν κινδυνεύουμε να και μεγάλη τράπεζα γης να έχει ο Δήμος την οποία δεν θα μπορεί να αξιοποιήσει και να στερηθεί εσόδων τα οποία θα χρησιμοποιούνταν για την δημιουργία των απαραίτητων υποδομών ούτως ώστε η περιοχή να γίνει κατοικήσιμη. Εξ όσων γνωρίζω, η αρμόδια υπηρεσία του Δήμου, η πολεοδομία δηλαδή η Καβάλας, ασχολείται αυτή τη στιγμή προκειμένου να θεσπίσει κάποια κριτήρια τα οποία θα πρέπει να ισχύουν για όλους ανεξαιρέτως τους κατοίκους εκεί της περιοχής, με ποιες προϋποθέσεις δηλαδή θα δέχεται ο Δήμος την εισφορά σε γη. Έχουν γίνει συνεδριάσεις, 2 ή 3 συνεδριάσεις αυτής της Επιτροπής. Φοβούμαι ότι τελικά το θέμα θα έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο χωρίς να υπάρχει κάποια συγκεκριμένη απόφαση από αυτήν την Επιτροπή. Δεν το έχουμε θέμα στο σημερινό Δημοτικό Συμβούλιο. Είναι όμως ένα ζήτημα το οποίο πρέπει... Και θα απασχολήσει νομίζω το επόμενο, δεν νομίζω το επόμενο διάστημα και να μην αργήσει και πολύ να έρθει προς συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αν θυμάμαι καλά από την τελευταία ενημέρωση, αυτή τη στιγμή υπάρχουν γύρω στους 15 με 20 ιδιοκτήτες οι οποίοι έχουν μπει σε αυτή τη διαδικασία και ζητούν αντί να εισφέρουν σε χρήμα, να εισφέρουν σε γη. Πιο συγκεκριμένα, με την εφαρμογή του συγκεκριμένου σχεδίου, τα αγροτεμάχια που εντάχθηκαν στο σχέδιο πόλης έγιναν οικόπεδα. Σκοπός συγκεκριμένης εισφοράς στον Δήμο είναι εκμετάλλευση και ανάδειξη της περιοχής με διάφορα έργα, όπως παραδείγματος χάρη παιδική σταθμή αλλά και δημόσιοι χώροι στάθμευσης. Τη στιγμή που μπαίνει στο σχέδιο πόλης, έτσι όπως έχει γίνει στην προκειμένη περίπτωση, οφείλει ο δικαιούχος του οποίου το μέχρι χθες χωράφι αποτελεί πλέον από εδώ και πέρα κάποιο οικόπεδο, να εισφέρει σε χρήμα κάποια ποσά. Και αυτά είναι ποσά τα οποία βγαίνουν βάσει του σχετικού νόμου ο οποίος υπάρχει, με τις αξίες τις οποίες προβλέπονται έτσι κι αλλιώς. Πάνω σε αυτή την τιμή έχει γίνει η μέγιστη έκπτωση την οποία θα μπορούσε να κάνει η πολεοδομία. Πήγαμε δηλαδή στο μέγιστο και από τη στιγμή που θα βεβαιωθεί το ποσό στον δικαιούχο, αυτός οφείλει είτε να το καταβάλει στις 108 δόσεις, είτε εφάπαξ, οπότε δικαιούται κάποιο ποσοστό έκπτωσης. Το θέμα όμως προκύπτει είναι όπως δηλώνουν και οι κάτοικοι της περιοχής, λόγω της κρίσης δεν γίνεται καμία επιχειρηματική κίνηση στην περιοχή, ενώ αντικειμενικές αξίες είναι πολύ υψηλές. Εκείνο που τους ενδιαφέρει όλους είναι το τι εισφορά θα πληρώσουν σε υπεραξία. Αν τους έχει αφαιρεθεί περίπου το 45 με 50% της οικοπαιδικής έκτασης για διάφορες χρήσεις, αν δηλαδή αν και χάσανε το 50% του οικοπαίδου τους, του αρχικού, τώρα καλούνται να πληρώσουν και την υπεραξία, η οποία είναι έτσι καθιερωμένη. Δεν είναι δηλαδή θέμα δημάρχου, δηλαδή δεν φταίει η δήμαρχος που αυτή τη στιγμή θα πρέπει να εφαρμοστεί έτσι. Επιχειρηματικό ενδιαφέρον δεν υπάρχει και δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πρόσχημα τους πρόσφυγες, διότι η κρίση είναι αυτή καθ' αυτή που έχει φέρει τα πράγματα σε τέτοιο σημείο στο οποίο να μην υπάρχει κανένας που να θέλει να αγοράσει και αυτοί που έχουν κάποια χρήματα τα φυλάγουν, τα έχουν φυλαγμένα για κάποια επένδυση η οποία θα τους δώσει και κάποιο όφελος. Εδώ, όπως βλέπετε, εδώ και 2 χρόνια μπορεί κάποιος να βγάλει οικοδομική άδεια και δεν ξέρω μία οικοδομική άδεια αν έχει βγει για το Περιγιάλι. Ταυτόχρονα στην ατζέντα του Δημοτικού Συμβουλίου βρίσκεται και η έκπτωση στο συνολικό ποσό που δικαιούνται 2 κάτοικοι στο Περιγιάλι αφού κατέβαλαν εφάπαξ το ποσό που έπρεπε να καταβάλουν τις εισφορά σε χρήμα. Λοιπόν, έχουμε 2 περιπτώσεις συνδημοτών οι οποίοι κατέβαλαν την εισφορά σε χρήμα εφάπαξ. Τι σημαίνει αυτό? Μετά από τη διαδικασία που γίνεται όπου ενημερώνεται
ο δικαιούχος του οικοπαίδου για το ποια είναι τα χρήματα τα οποία πρέπει να εισφέρει. Γίνεται η βεβαίωση αυτών, όπως έγινε και σε αυτές τις δύο περιπτώσεις, και έγινε, βεβαιώθηκε με την, θεωρώντας ότι θα πληρωθούν στις 108 δόσεις που προβλέπει ο νόμος. Ανταυτού όμως οι συγκεκριμένοι δικαιούχοι κατέβαλαν εφάπαξ το ποσό, οπότε σύμφωνα με τον νόμο δικαιούνται 20% έκπτωση στο συνολικό ποσό. Αυτό λοιπόν έρχεται να γίνει σήμερα με την απόφαση που πήραν από το Δημοτικό Συμβούλιο, όπου από τη στιγμή που βεβαιώθηκε το συνολικό ποσό θα διαγραφεί το 20%, το οποίο είναι η έκπτωση την οποία δικαιούνται, και από τη στιγμή που έχουν καταβάλει όλο το υπόλοιπο ποσό θεωρείται ότι έχουν πληρώσει κανονικά αυτά τα οποία προβλέπει η σχετική νομοθεσία.